Όταν ένα 17χρονο ορφανό κορίτσι πετάχτηκε στον πιο θανατηφόρο χειμώνα της ιστορίας, η πόλη πίστευε πως είχε παγώσει μέχρι θανάτου. Το μόνο που έβρισκαν ήταν ένας μυστηριώδης καπνός να αναδύεται από το χιόνι. Άντρες την έψαχναν μανιωδώς, περπατώντας κυριολεκτικά πάνω από το κεφάλι της, αγνοώντας πως ζούσε θαμμένη κάτω από τις μπότες τους. Όταν όμως χτύπησε η απόλυτη χιονοθύελα, αυτό το περιφρονημένο κορίτσι έγινε η μοναδική τους ελπίδα για επιβίωση. Τι κρυβόταν τελικά κάτω από τον πάγο? Μείνετε μαζί μου μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο για να ανακαλύψετε την απίστευτη αλήθεια. Πριν βυθιστούμε στην ιστορία, κάντε ένα γρήγορο like στο βίντεο και πατήστε το κουμπί της εγγραφής. Επίσης, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, από ποιο μέρος μας παρακολουθείτε σήμερα. Πραγματικά λατρεύω να διαβάζω από ποιες γωνιές του κόσμου προέρχονται οι θεατές μου. Πάμε, λοιπόν, να δούμε πώς ξεκίνησαν όλα. Ο καπνός ανέβαινε από την πλαγιά του λόφου κάθε πρωί. Μια λεπτή, γκρίζα κλωστή που πάλευε ενάντια στον παγωμένο, ανελαίει το χειμωνιάτικο ουρανό της Ντακότα. Ήταν ένα τοπίο απόλυτου θανάτου, καλυμμένο από ένα απέραντο, αδιαπέραστο λευκό σάβανο, όπου ο αέρας θέριζε σαν ακονισμένη λεπίδα. Κι όμως, εκεί, στη μέση αυτής της παγωμένης κόλασης, δεν υπήρχε καμία καμπίνα. Κανένα ξύλινο παράπηγμα, καμία πέτρινη καλύβα, κανένα απολύτως ίχνος ανθρώπινης παρουσίας που να μπορεί να συλλάβει το γυμνό μάτι. Μόνο αυτός ο μυστηριώδης καπνός που αναδυόταν σιωπηλά από το παγωμένο γρασίδι, λες και η ίδια η γη ανέπνεε αργά, ρυθμικά, μέσα στο βαθύ και παγωμένο της ύπνο. Ο δημοτικός σύμβουλος Βέρνον Κόμπ στάθηκε στην κορυφή του λόφου, με την ανάσα του να παγώνει ακαριέα στον αέρα, γεμάτος εκνευρισμό και πικρία. Είχε οργώσει αυτή την απομονωμένη πλαγιά 3 ολόκληρες φορές. Είχε περπατήσει κάθε σπιθαμή της σκληρής, ανυποχώρητης γης, ψάχνοντας απεγνωσμένα για το χτίσμα που η αυστηρή του λογική του έλεγε πως έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Έψαχνε το κορίτσι που πίστευε ακράδαντα πως ήταν κρυμμένο κάπου στις σκιές, τρέμοντας από το κρύο, περιμένοντας το αναπόφευκτο, τραγικό της τέλος. Αλλά το μόνο που έβρισκε ξανά και ξανά ήταν βαθύ χιόνι, νεκρό γρασίδι και εκείνη την εκνευριστική, στοιχειωμένη τούφα καπνού που φαινόταν να γεννιέται από το απόλυτο τίποτα. Το πρόσωπό του είχε κοκκινήσει από την ανελαίητη παγωνιά και τον θυμό της αποτυχίας. Πώς μπορούσε να υπάρχει φωτιά χωρίς καμία ορατή εστία? Το κορίτσι είναι νεκρό, είχε δηλώσει κατηγορηματικά στο Συμβούλιο της πόλης εκείνον τον σκοτεινό Δεκέμβριο. Τα λόγια του ήταν κοφτά, γεμάτα από τη ψυχρή σιγουριά ενός ανθρώπου που νομίζει ότι κατέχει την απόλυτη αλήθεια του κόσμου. Έχει παγώσει εκεί έξω. Αυτός ο καπνός πρέπει να είναι κάποιου είδους φυσικό φαινόμενο. Εγκλωβισμένα αέρια που ξεφεύγουν από τα σπλάχνα του εδάφους. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα πια. Το κορίτσι έχει χαθεί για πάντα. Ο Κόμπ ένιωθε βαθιά μέσα του μια δικαίωση, θεωρώντας τη μοίρα της ως φυσική συνέπεια της ανυπακοής της. Οι βαριές μπότες του ποδοπάτησαν με δύναμη το χιόνι, καθώς ετοιμαζόταν να εγκαταλείψει την έρευνα, απόλυτα πεπισμένος πως η άγρια φύση είχε κάνει τη σκληρή της δουλειά. Αλλά η Σίνα Λίνταλ δεν είχε χαθεί. Καθώς ο Κόμπ στεκόταν πάνω στο λευκό τοπίο γεμάτος άγνοια, αν το βλέμμα μας μπορούσε να βυθιστεί κάτω από τα βαριά του βήματα, η εικόνα θα άλλαζε με τρόπο δραματικό. Κάτω από τον συμπαγή πάγο. Κάτω από το νεκρό, θαμμένο γρασίδι και το παγωμένο χώμα. 15 πόδια κάτω από τις δερμάτινες μπότες του κυρίου Συμβούλου, κρυμμένη στη ζεστή αγκαλιά της ίδιας της γης, η πραγματικότητα ήταν εντελώς διαφορετική. Ενώ ο αέρας πάνω στην επιφάνεια ούρλιαζε με φωνική μανία, εκεί κάτω βασίλευε μια ιερή, απρόσβλητη σιωπή. Η 17χρονη Σίνα ήταν ξαπλωμένη στο κρεβάτι της, τυλιγμένη σε χοντρές, μάλινες κουβέρτες. Ήταν απόλυτα ζεστή. Ήταν χορτάτη. Και πάνω απ' όλα, ήταν ολοζώντανη. Το δωμάτιο φωτιζόταν από τη χρυσή, ανακουφιστική λάμψη της φωτιάς που έκαιγε στην καλοφτιαγμένη σόμπα της, στέλνοντας τον καπνό ψηλά, μέσα από έναν άριστα κρυμμένο αγωγό. Η Σίνα είχε τα μάτια της ανοιχτά, καρφωμένα στην τέλεια σμιλεμένη χωμάτινη οροφή της. Άκουγε με κρυστάλλινη διάβια τον πνιχτό, ρυθμικό ήχο από τα βήματα του Κόμπ που πατούσε κυριολεκτικά πάνω στη στέγη της. Εκείνος, ο άνθρωπος που την είχε περιγελάσει, περπατούσε τώρα ακριβώς πάνω από το κεφάλι της, εντελώς ανήμπορος να αντιληφθεί το μεγαλείο του έργου της. Σε αυτό το αόρατο καταφύγιο, το κορίτσι είχε ήδη νικήσει. Για να κατανοήσουμε πως φτάσαμε σε αυτό το απόλυτο σημείο 0, πρέπει να γυρίσουμε το χρόνο πίσω, στην πραγματική αρχή αυτής της ιστορίας. Η Σίνα ήταν μόλις 17 ετών όταν ο κόσμος της τρηματίστηκε μέσα σε μια απρόσμενη, βίαιη στιγμή. Ο πατέρας της, ο Έρικ Λίνταλ, δεν ήταν ένας τυχαίος περαστικός από αυτά τα μέρη. Ήταν ένας περήφανος, δίκαιος και εξαιρετικά προσεκτικός Νορβηγός μετανάστης, ο οποίος είχε φέρει την κόρη του στην Άγρια, αχαρτογράφητη Δύση όταν εκείνη ήταν μόλις 6 ετών.
Την είχε μεγαλώσει με στοργή στα απέραντα, ανεμοδαρμένα λιβάδια της Ντακότα, διδάσκοντάς της υπομονετικά όλα όσα χρειαζόταν για να επιβιώσει σε έναν τόπο που δεν συγχωρούσε ποτέ την αδυναμία και τα λάθη. Αλλά η μοίρα έχει τον δικό της, σκοτεινό τρόπο να υπενθυμίζει την ευθραυστότητα της ανθρώπινης ύπαρξης. Ένα άλογο που τρόμαξε από το ξαφνικό ήχο ενός κροταλία, μια απότομη, θανατηφόρα πτώση, και ο δυνατός άντρας που αποτελούσε το μοναδικό προστάτη της Σίνα, χάθηκε για πάντα. Ο ξαφνικός θάνατός του δεν ήταν απλώς μια συναισθηματική τραγωδία, ήταν η έναρξη ενός εφιάλτη που θα δοκίμαζε τα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Ο Έρικ, ωστόσο, παρότι αλάνθαστος στην τέχνη της επιβίωσης και της φύσης, είχε κάνει ένα μοιραίο, καταστροφικό λάθος στην κρίση του απέναντι στους ανθρώπους. Τη δεύτερη γυναίκα του, την Γκρέτα. Πριν από το γάμο, η Γκρέτα φορούσε το τέλειο, αψεγάδια στο προσωπείο της στοργικής μητριάς, μοιράζοντας απλόχερα γλυκά λόγια και υποσχέσεις για μια ζεστή, δεμένη οικογένεια. Όμως, το χώμα δεν είχε καν προλάβει να στεγνώσει καλά πάνω στον φρεσκοσκαμένο τάφο του πατέρα της, όταν αυτή η καλοφτιαγμένη μάσκα έπεσε με τον πιο χυδαίο και βίαιο τρόπο. Η δίθεν καλοσύνη της εξατμίστηκε σαν πρωινή ομίχλη κάτω από τον καυτό ήλιο, αφήνοντας πίσω της μόνο έναν παγωμένο, υπολογιστικό κινησμό. Το σπίτι, που κάποτε αντιχούσε από τα γέλια, τη θαλπορή και τις παλιές ιστορίες της σκανδιναβικής πατρίδας, βυθίστηκε ξαφνικά σε μια βαριά, δηλητηριώδη σιωπή. 3 μόλις ημέρες μετά την κηδεία, ενώ το πένθος ήταν ακόμα νοπό, η Γκρέτα στάθηκε απέναντι στο ορφανό, συντετριμμένο κορίτσι. Το βλέμμα της δεν είχε ούτε ίχνος συμπόνιας, παρά μόνο την άπλιστη, αδίστακτη λάμψη της ιδιοκτησίας. Αυτό το κτήμα, αυτά τα χώματα, είναι δικά μου πλέον, της ανακοίνωσε με μια φωνή που έκοβε σαν ακονισμένο ξηράφι. Ο νόμος είναι ξεκάθαρος. Λέει πως η χήρα κληρονομεί τα πάντα. Εσύ δεν είσαι κόρη μου. Δεν είσαι δική μου ευθύνη και δεν σου χρωστάω τίποτα. Πάρε τα πράγματά σου και χάσου από μπροστά μου. Η προδοσία χτύπησε τη Σίνα σαν κεραυνός. Ήταν 17 ετών, κυριολεκτικά ολομόναχη, χωρίς άλλους συγγενείς και χωρίς φίλους που θα τολμούσαν να ψηφίσουν την κακία και την εκδικητικότητα της Γκρέτας για να της προσφέρουν ένα πιάτο φαγητό ή ένα καταφύγιο. Ο νόμος των ανθρώπων, ψυχρός και απρόσωπος, είχε δώσει τον ιδρώτα του πατέρα της σε μια αδίστακτη ξένη, πετώντας το ίδιο του το αίμα κυριολεκτικά στο δρόμο. Εκείνο το παγωμένο πρωινό, η μικρή κοινωνία του Χέιβενγουτ παρακολούθησε σιωπηλά, πίσω από μισόκλειστες κουρτίνες, μια τραγική, μοναχική φιγούρα να απομακρύνεται από το μοναδικό σπίτι που γνώρισε ποτέ. Η Σίνα περπατούσε με το κεφάλι ψηλά, προσπαθώντας να πνίξει τα δάκρυά της, αλλά η ψυχή της ήταν κομματιασμένη. Ο απέραντος, αμήλικτος και γκρίζος ορίζοντας της Ντακότα απλωνόταν αχανής μπροστά της, μοιάζοντας έτοιμος να την καταπιεί ζωντανή. Δεν είχε χρήματα, δεν είχε άλογο για να ταξιδέψει, δεν είχε τα βασικά εφόδια για να αντέξει το κρύο. Το μόνο που έφερε μαζί της, βαδίζοντας το άγνωστο, ήταν τα λιγοστά ρούχα που φορούσε στην πλάτη της και κάτι πολύ πιο πολύτιμο, κρυμμένο βαθιά μέσα της. Τι βαθιά, ανεκτήμητη γνώση που είχε φυτέψει με κόπο στο μυαλό της ο πατέρας της. Κάθε σκληρό μάθημα για τη φύση, κάθε μικρό μυστικό για την επιβίωση στο ύπαιθρο, ήταν τώρα το μοναδικό της, αόρατο οπλοστάσιο ενάντια σε έναν κόσμο που της είχε γυρίσει την πλάτη. Καθώς τα βήματά της την απομάκρυναν από τον πολιτισμό, δεν ήξερε που θα περάσει τη νύχτα που ερχόταν, αλλά ήξερε πως να μην πεθάνει. Τα βήματά της την οδήγησαν τελικά στο μοναδικό τόπο που φάνταζε ως λογική διέξοδος για έναν άνθρωπο δίχως σπίτι, το μικρό, λασπωμένο οικισμό του Χέιβενγουτ. Μια πόλη χτισμένη από γερό ξύλο και βαριά καρφιά, αλλά κατοικημένη από ανθρώπους με καρδιές φτιαγμένες από αδιαπέραστη πέτρα. Καθώς η Σίνα περπατούσε αργά στο κεντρικό, σκονισμένο δρόμο, με τα ρούχα της να μαρτυρούν τη ξαφνική, βίαιη εξορία της και το πρόσωπό της χαραγμένο από τον πόνο της πρόσφατης απώλειας, ήλπιζε βαθιά μέσα της να βρει έστω ένα ελάχιστο ψήγμα ανθρωπιάς. Ένα ζεστό βλέμμα, ένα χέρι πρόθυμο να της προσφέρει ένα πιάτο ζεστό φαγητό, ή έστω μια σκοτεινή γωνιά σε έναν αχυρώνα για να περάσει με ασφάλεια τη νύχτα. Αντί γαμαγιώτα, αυτό, το μόνο που συνάντησε ήταν μια παγωμένη, απόλυτα εχθρική σιωπή. Οι βαριές ξύλινες πόρτες έκλειναν ερμητικά στο πέρασμά της, με τον χαρακτηριστικό ήχο του σύρτη να πέφτει βαριά, κλειδώνοντας την ελπίδα απ' έξω. Κουρτίνες τραβιούνταν νευρικά πίσω από τα θολά τζάμια, καθώς τα μάτια των οικοκυρέων, ανθρώπων που τις Κυριακές γέμιζαν ευλαβικά τα στασίδια της εκκλησίας μιλώντας για αγάπη, χριστιανικό έλεος και συμπόνια, την καρφώναν τώρα με απόλυτη περιφρόνηση. Ήταν το τέλειο, σιωπηλό δικαστήριο μιας μικρής, στενόμυαλης κοινωνίας που απεχθανόταν την αδυναμία και τιμωρούσε την ατυχία με τον πιο σκληρό και κοινικό τρόπο. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή της απόλυτης απόγνωσης, η φωνή που έδωσε σάρκα και οστά σε αυτή την ασύλληπτη υποκρισία αντιχούσε βαριά, διαπεραστική και γεμάτη αδικαιολόγητη έπαρση. Ο δημοτικός σύμβουλος Βέρνον Κομπ,
Ένας άνθρωπος που απολάμβανε την εξουσία του και λάτρευε να ακούει τον εαυτό του να αγορεύει, στάθηκε στο κατόφλι του γενικού εμπορικού καταστήματος, φροντίζοντας η φωνή του να φτάσει ηχηρά σε κάθε γωνιά του δρόμου. Δεν είδε μπροστά του ένα ορφανό, απελπισμένο κορίτσι που μόλις είχε χάσει τραγικά τον πατέρα της. Είδε απλώς έναν εύκολο στόχο, ένα θύμα για να επιδείξει τη δίθεν ηθική του ανωτερότητα στους συμπολίτες του. Με ένα ύφος γεμάτο αβάσταχτη χλέβη και αλαζονία, την έδειξε σχεδόν με το δάχτυλο. Τα λόγια του ήταν καθαρό δηλητήριο που έσταζε αργά, μολύνοντας ανεπανόρθωτα την ήδη τεταμένη ατμόσφαιρα της πλατείας. Φώναξε δυνατά πως αυτό ακριβώς παθαίνουν όσοι δεν μαθαίνουν στα παιδιά τους την αυστηρή πειθαρχία και τον σεβασμό. Πως ένα σωστό, καθώς πρέπει κορίτσι θα είχε βρει τον τρόπο να φανεί χρήσιμο στη νέα της μητριά, σκύβοντας πυθύνια το κεφάλι, δουλεύοντας αγόγγιστα σαν υπηρέτρια, αποδεχόμενη τη σκληρή της μοίρα χωρίς κανένα παράπονο ή αντίρρηση. Την αποκάλεσε περιφρονητικά αλήτισσα. Την κατηγόρησε ανοιχτά ότι περιφέρεται άσκοπα στους δρόμους σαν κοινή ζητιάνα, προσβάλλοντας και μολύνοντας την καθώς πρέπει, άψογη εικόνα της πόλης τους. Κάθε του λέξη ήταν ένα αδυσόπιτο μαστίγιο που χτυπούσε ανελαίητα την αξιοπρέπεια της 17χρονης Σίνα, ενώ οι υπόλοιποι κάτοικοι του Χέιβενγουτ παρακολουθούσαν σιωπηλοί, συνενώντας απόλυτα με την παθητικότητά του σε αυτό το άνανδρο λεκτικό λιντσάρισμα. Ήταν μια συνταρακτική, οδυνηρή συνειδητοποίηση για την νεαρή κοπέλα, μια βίαιη ενηλικίωση μέσα σε λίγα μόλις λεπτά. Εκείνο το κρύο, γκρίζο απόγευμα, η Σίνα κατάλαβε μια σκληρή, αμετάκλητη αλήθεια που θα διαμόρφωνε οριστικά το υπόλοιπο της ζωής της. Η πολιτισμένη κοινωνία, οι άνθρωποι με τα ζεστά, φωτισμένα σπίτια και τα γεμάτα, ασφαλή κελάρια, ήταν τελικά πολύ πιο επικίνδυνοι, πιο ανελαίητοι και πιο κρύοι από τον πιο άγριο χειμώνα της Ντακότα. Η καλοσύνη των ξένων δεν ήταν τίποτα περισσότερο από ένας επικίνδυνος μύθος, μια ρομαντική αυταπάτη που σκοτώνει σιωπηλά όποιον κάνει το λάθος να βασιστεί πάνω της. Στεκόμενη ολομόναχη στη μέση του χωματόδρομου, νιώθοντας τα εχθρικά, επικριτικά βλέμματα να τρυπούν το δέρμα της, η Σίνα δεν λύγησε ούτε στιγμή. Δεν τους έκανε τη χάρη να χύσει ούτε ένα δάκρυ μπροστά τους. Η βαθιά της θλίψη και ο πόνος της μετατράπηκαν ακαριέα σε μια παγωμένη, αλίγιστη αποφασιστικότητα. Η αγωνιώδης απομόνωση που ένιωθε δεν τη συνέτριψε, αλλά αντίθετα, σφυριλάτησε μέσα της μια απόλυτα σιδερένια θέληση για επιβίωση. Κατάλαβε οριστικά πως δεν είχε κανέναν άλλον στον κόσμο για να στηριχθεί, παρά μόνο τον ίδιο της τον εαυτό και τα χέρια της. Έστρεψε αποφασιστικά την πλάτη της στον Βέρνον Κομπ, στις κλειστές, αφιλόξενες πόρτες και στην απίθμενη υποκρισία του Χέιβενγουτ. Κοίταξε ευθεία προς την απέραντη, αδυσόπιτη πεδιάδα που ανοιγόταν τεράστια και σκοτεινή πέρα από τα στενά όρια της πόλης. Η άγρια, ατίθαση φύση μπορεί να ήταν θανάσιμη, σκληρή και εντελώς αδιάφορη για τον ανθρώπινο πόνο, αλλά τουλάχιστον ήταν κρυστάλλινα ειλικρινής. Δεν σε έκρινε πίσω από την πλάτη σου, ούτε σε ταπείνωνε για να νιώσει ανώτερη, απλώς απαιτούσε με αυστηρότητα από εσένα να αποδείξεις ότι αξίζεις πραγματικά να ζεις. Με βήμα σταθερό και το βλέμμα καρφωμένο στον ορίζοντα, η Σίνα άφησε οριστικά πίσω της τη ψευδαίσθηση της ασφάλειας που της αρνήθηκαν, βαδίζοντας κατευθείαν, χωρίς κανέναν δισταγμό, προς το απόλυτο, παγωμένο άγνωστο. Απελπισμένη, αλλά σε καμία περίπτωση τσακισμένη, η Σίνα γνώριζε βαθιά μέσα της πως υπήρχε μόνο μία πόρτα που μπορούσε να χτυπήσει σε αυτόν τον απέραντο, αφιλόξενο κόσμο. Με τον παγωμένο αέρα του φθινοπόρου να μαστιγώνει το πρόσωπό της, περπάτησε χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα του πολιτισμού που την είχε απορρίψει τόσο βάναυσα, αναζητώντας τον γέρον Ι Λάμδα Σίγμα Μπέρκμαν. Ο Ι Λάμδα Σίγμα δεν ήταν ένας συνηθισμένος άπικος ούτε ένας περαστικός τυχοδιώκτης. Ήταν ένας μοναχικός, σκληροτράχυλος Νορβηγός εργένης, μια σεβάσμια και ενιγματική φιγούρα σκαλισμένη από τον ίδιο τον άνεμο και τον αδυσόπιτο χρόνο της άγριας στέπας. Είχε ριζώσει σε αυτή τη σκληρή γη δεκαετίες πριν καν μπει το πρώτο καρφί για να χτιστεί η πόλη του Χέιβενγουτ. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος στην περιοχή που είχε κατασκευάσει ένα αληθινό υπόσκαφο καταφύγιο, ένα αριστούργημα επιβίωσης φτιαγμένο όχι με βάση την ευρωπαϊκή αλαζονία της ξύλινης κατασκευής, αλλά με τα αρχαία, ιερά μυστικά που του είχαν εμπιστευτεί οι ηθαγενείς Λακότα. Εκείνοι ήξεραν πώς να γίνονται ένα με το τοπίο, πώς να εξαφανίζονται κάτω από το βαρύ χιόνι και πώς να επιβιώνουν με αξιοπρέπεια όταν όλα γύρω τους πέθαιναν από το κρύο. Όταν η Σίνα εμφανίστηκε στο κατόφλι του, εξαντλημένη αλλά με τα μάτια της να φλέγονται από μια ακατέργαστη, σχεδόν τρομακτική αποφασιστικότητα, ο παλιός φίλος του πατέρα της σταμάτησε ομικρόν με τόνο. Τι έκανε? Το έμπειρο, διαπεραστικό του βλέμμα σάρωσε τη μικροκαμωμένη φιγούρα της. Εκεί που οι κοντόφθαλμοι κάτοικοι της πόλης έβλεπαν απλώς μια ανυπεράσπιστη, ενοχλητική ζητιάνα, ο Ι Λάμδα Σίγμα διέκρινε αμέσως την άσβεστη σπίθα της επιβίωσης. Είδε τον άκαμπτο χαρακτήρα του Έρικ Λίνταλ να μετενσαρκώνεται στο πείσμα της κόρης του. Πρέπει να μάθω αυτό ακριβώς που δίδαξες κάποτε στον πατέρα μου, του είπε η Σίνα με φωνή σταθερή,
που δεν έτρεμε ούτε στο ελάχιστο παρά την κούραση. Πρέπει να μάθω πώς να σκάβω και να ζω μέσα στη γη. Ο γέροντας, με τα ροζιασμένα, αρθρητικά του χέρια να μαρτυρούν δεκαετίες ασταμάτητου μόχθου, δεν γέλασε, ούτε προσπάθησε να την αποθάρρυνε. Την κοίταξε σοβαρά και, αναγνωρίζοντας το θάρρος της, αποφάσισε να της αποκαλύψει το αρχαίο αρχιτεκτονικό σχέδιο της ίδιας της φύσης. «Η γη θυμάται το καλοκαίρι, παιδί μου», της εξήγησε με τη βαθιά, βραχνή του φωνή, σαν να της μετέδιδε τη πιο πολύτιμη μυστικιστική αλήθεια του κόσμου. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία αν έξω λισομανάει η χειρότερη χιονοθύελα ή αν ο παγωμένος αέρας ρίχνει τη θερμοκρασία στους -40 βαθμούς. Λίγα μέτρα κάτω από την επιφάνεια, στα σκοτεινά σπλάχνα του χώματος, η θερμοκρασία παραμένει πάντα σταθερή, περίπου στους 13 βαθμούς Κελσίου. Είναι ο σοφός τρόπος της ίδιας της γης να προστατεύει τη ζωή που κρύβει μέσα της, προσφέροντας μια μόνιμη, ζεστή αγκαλιά σε όποιον έχει το μυαλό να την αναζητήσει και να τη σεβαστεί. Αυτή η συγκλονιστική γνώση ερχόταν σε πλήρη αντίθεση με την αφελή ψευδαίσθηση της ασφάλειας που πρόσφεραν τα λεπτά, ξύλινα σπίτια της πόλης. Όμως, ο Νίγιο Λάμδα δεν περιορίστηκε μόνο στη θεωρία. Της πρόσφερε το πολυτιμότερο, το πιο καθοριστικό δώρο, τον ίδιο τον καμβά για να χτίσει από το μηδέν τη σωτηρία της. Με ένα συνωμοτικό, ζεστό χαμόγελο που φανέρωνε τα φθαρμένα του δόντια, της μίλησε για ένα ξεχασμένο, εντελώς αθέατο κομμάτι γης. Ήταν μια άγρια, απότομη πλαγιά 30 στρεμμάτων, ακριβώς στα όρια της παλιάς ιδιοκτησίας του πατέρα της. Ένα τμήμα γης που η άπλιστη μητριά της αγνοούσε παντελώς την ύπαρξή του, για τον απλό λόγο ότι ο πατέρας της δεν είχε μπει ποτέ στον κόπο να το καταχωρήσει επίσημα, θεωρώντας το άγωνο και άχρηστο. «Αν το θέλεις πραγματικά, είναι δικό σου», της είπε ο Νιγιώτα Λάμδα Σίγμα. Αυτή η δίθεν άχρηστη πλαγιά δεν ήταν πια μια κατάρα, αλλά το τέλειο, αόρατο οχυρό της. Εκείνη τη στιγμή, το τσακισμένο κορίτσι πέθανε οριστικά. Η Σίνα είχε πλέον στα χέρια της το σχέδιο, τον τόπο και το μέντορα, και η μεγαλειώδης εξέγερσή της ενάντια στην ανθρώπινη σκληρότητα μόλις είχε ξεκινήσει, με τα θεμέλια της να μπαίνουν βαθιά μέσα στο χώμα. Ο Οκτώβριος είχε ήδη αρχίσει να δείχνει τα παγωμένα του δόντια, φέρνοντας μαζί του τους πρώτους πικρούς ανέμους που σάρωναν την πεδιάδα και προειδοποιούσαν σιωπηλά για το λευκό εφιάλτη που πλησίαζε. Το χώμα, μέρα με τη μέρα, έχανε την καλοκαιρινή του απαλότητα και άρχιζε να σκληραίνει επικίνδυνα, μετατρέποντας την κάθε κίνηση σε έναν τιτάνιο, εξαντλητικό αγώνα. Η Σίνα, ένα 17χρονο κορίτσι που μέχρι χθες ένιωθε την ασφάλεια ενός παραδοσιακού σπιτιού, κρατούσε τώρα στα χέρια της ένα βαρύ, σιδερένιο φτιάρι, έτοιμη να αναμετρηθεί με την ίδια τη φύση. Τα λεπτά της χέρια γέμισαν γρήγορα με ματωμένες, επώδυνες φουσκάλες που έσπαγαν στο τραχή ξύλο της λαβής και ξαναδημιουργούνταν, ενώ κάθε μυς στο κορμί της ούρλιαζε από τον πρωτόγνωρο πόνο. Όμως, η άγρια θέλησή της για ζωή ήταν απείρως ισχυρότερη από οποιαδήποτε σωματική εξάντληση. Δίπλα της, ο Γερονίγιο Λάμδα Σίγμα στεκόταν σαν ένα σιωπηλός, πάνσοφος φρουρός του παρελθόντος. Τα παραμορφωμένα από τη βαριά αρθρίτιδα χέρια του δεν μπορούσαν πια να σηκώσουν το χώμα, αλλά το μυαλό του παρέμενε κοφτερό σαν ξηράφι. Καθοδηγούσε την κάθε της κίνηση, το κάθε χτύπημα της λεπίδας, μετατρέποντας τον ομό, τυφλό πόνο σε απόλυτη, χειρουργική ακρίβεια. Άρχισαν να σκάβουν βαθιά και μεθοδικά στη νότια πλαγιά του λόφου, μια στρατηγική επιλογή ζωτικής σημασίας για να εχμαλωτίζουν τις λιγοστές, πολύτιμες ακτίνες του αδύναμου χειμωνιάτικου ήλιου. Ο σκοπός τους δεν ήταν απλώς να ανοίξουν μια πρόχειρη τρύπα στο έδαφος για να κρυφτούν, αλλά να δημιουργήσουν ένα πραγματικό, υπόγειο αρχιτεκτονικό θαύμα, έναν άνετο, ασφαλή χώρο πλάτους 12 ποδιών και βάθους 20 ποδιών, σκαλισμένο απευθείας στα ζεστά σπλάχνα της γης. Με κάθε κοπιαστική φτιαριά, η βαριά, έντονη μυρωδιά από τον οπό, σκοτεινό χώμα γέμιζε τον παγωμένο αέρα, μια μυρωδιά που αρχικά θύμιζε υγρό τάφο, αλλά σταδιακά άρχισε να συμβολίζει την απόλυτη, αδέσμευτη ελευθερία. Εκατοντάδες κιλά σκληρού εδάφους μετακινήθηκαν χούφτα-χούφτα. Οι τείχοι που αποκαλύπτονταν ήταν φτιαγμένοι από συμπαγές, άριστα πατικωμένο χώμα που δεν επρόκειτο να καεί ποτέ και δεν θα μπορούσε ποτέ να παρασυρθεί από τον πιο μανιασμένο, φωνικό αέρα της Ντακότα. Αυτή η επίπονη διαδικασία απαιτούσε μια απόκοσμη προσήλωση στη λεπτομέρεια, μια μαγική χορογραφία επιβίωσης που δεν συγχωρούσε ούτε το παραμικρό λάθος. Ο Νίγιο Λάμδα Σίγμα της έδειξε πως να κόβει τα βαριά κομμάτια χλωοτάπητα σε τέλεια, ορθογώνια τετράγωνα, σαν ζωντανά τούβλα γεμάτα ανθεκτικές ρίζες, που όταν ενώνονταν, δημιουργούσαν έναν αδιαπέραστο, φυσικά μονωμένο τοίχο. Η Σίνα έμαθε, με εξαντλητική δοκιμή και λάθος, να δίνει την τέλεια, ανεπαίσθητη κλίση στην είσοδο του καταφυγείου, ώστε τα νερά της φθινοπορεινής βροχής και το μελλοντικό λιώσιμο του χιονιού να απομακρύνονται φυσικά, διατηρώντας το εσωτερικό απόλυτα στεγνό. Ήταν μια συγκλονιστική, μυστικιστική διαδικασία μεταμόρφωσης. Ένιωθε την τραχιά υφή του πυλού,
την πεισματάρικη αντίσταση από τις χοντρές ρίζες των αγριόχορτων, και μάθαινε σιγά σιγά να ακούει τους μυστικούς ψίθυρους της γης. Δεν πάλευε πια ενάντια στο βουνό με οργή, αλλά συνεργαζόταν αρμονικά μαζί του, υφαίνοντας ένα αόρατο δίχτυ προστασίας που θα γινόταν το απόρθητο κάστρο της. Το απόλυτο αριστούργημα, ωστόσο, ήταν η τέλεια, αλάνθαστη ψευδαίσθηση που σχεδίασαν για να προστατευτούν από τα αδιάκριτα, κακόβουλα μάτια των ανθρώπων της πόλης. Η Σίνα κατασκεύασε μια καμινάδα τόσο μελετημένη, που το εξωτερικό της μέρος δεν έμοιαζε με τίποτα περισσότερο από ένα σπασμένο, ξεραμένο κλαδί ή μια τυχαία, γυμνή ρίζα που προεξήχε ανεπαίσθητα από το χώμα. Κρυμμένη επιδέξια πίσω από μια φυσική πτυχή του λόφου και καλυμμένη στρατηγικά με διάσπαρτες πέτρες, η μικρή ξύλινη είσοδος εξαφανίστηκε πλήρως από τον ορίζοντα. Το αόρατο οχυρό είχε πλέον ολοκληρωθεί. Μέσα από το αίμα, τον υδρότα και τον αβάσταχτο σωματικό πόνο, ο ανθρώπινος τρίαμβος είχε πάρει επιτέλους σάρκα και οστά. Η σκληρή γη δεν ήταν πια ένας παγωμένος, εχθρικός τόπος εξορίας, αλλά η πιο αδιαπέραστη, ζεστή της πανοπλία απέναντι στην επερχόμενη, θανατηφόρα καταιγίδα που κανείς δεν μπορούσε ακόμα να φανταστεί. Τα νέα, όσο μακριά κι αν βρίσκεσαι, ταξιδεύουν πάντα γρήγορα σε μικρά, απομονωμένα μέρη όπως το Χέιβενγουντ. Μεταφέρονται από στόμα σε στόμα σαν μια ύπουλη, μολυσματική ασθένεια που τρέφεται από την κακία και την προκατάληψη των ανθρώπων. Σύντομα, οι ψίθυροι άρχισαν να σέρνονται σαν φίδια στα λασπωμένα σοκάκια της πόλης. Έλεγαν με χερεκακία πως το ορφανό κορίτσι των Λίνταλ δεν είχε φύγει μακριά, αλλά πως έσκαβε απεγνωσμένα με τα γυμνά της χέρια στην πλαγιά ενός έρημου λόφου. Πως ζούσε σαν αγρίμη, φτιάχνοντας ένα βρώμικο λαγούμι στο χώμα, ακριβώς όπως τα σκυλιά των λιμώνων που κρύβονται από τα αρπακτικά. Για το Δημοτικό Σύμβουλο Βέρνον Κομπ, αυτές οι φήμες δεν ήταν απλώς μια αφορμή για φτηνό κουτσομπολιό, αλλά μια κατάφορη, προσωπική προσβολή. Η απόφασή της να επιβιώσει έξω από τα όρια της δικής του εξουσίας, αψηφώντας την κρίση του, αποτελούσε μια εξοργιστική περιφρόνηση της φυσικής τάξης πραγμάτων. Ένα αδύναμο, διωγμένο θηλυκό όφιλε να υποκύψει, να επιστρέψει οικετεύοντας για έλεος ή απλώς να χαθεί σιωπηλά στο χιόνι, όχι να εφεύρει τους δικούς του κανόνες επιβίωσης. Τυφλωμένος από τον πληγωμένο εγωισμό του, αποφάσισε να δώσει ένα οριστικό τέλος σε αυτή την απαράδεκτη παράνοια. Στα τέλη του Οκτώβρη, με τον ουρανό να έχει πάρει ήδη εκείνο το βαρύ, απειλητικό μολυβένιο χρώμα που προμηνύει τη χειμωνιάτικη καταιγίδα, ο Κοπ συγκέντρωσε μια ένοπλη ομάδα από 12 άντρες. Οπλισμένοι με την αλαζονία τους και καβάλα στα άλογά τους, κάλπασαν με ορμή προς την παλιά, ξεχασμένη η ιδιοκτησία του πατέρα της. Στο μυαλό τους περίμεναν να βρουν ένα εξαθλιωμένο, ρακέντητο πλάσμα να τρέμει ανεξέλεγκτα μέσα σε μια πρόχειρη, λασπωμένη τρύπα. Σκόπευαν να την τραβήξουν έξω με το ζόρι, υπό το πρόσχημα της δίθεν φιλανθρωπίας, για να την εκθέσουν στην πλατεία και να αποδείξουν περίτρανα πως κανείς δεν μπορεί να επιβιώσει γυρίζοντας την πλάτη στην πολιτισμένη κοινωνία τους. Η προσέγγισή τους ήταν θορυβώδης, απόλυτα κυριαρχική, γεμάτη από τους σκληρούς ήχους των οπλών που χτυπούσαν το παγωμένο έδαφος και τις χοντροκομμένες φωνές τους που έσκιζαν βάναυσα την ιερή σιωπή του τοπίου. Όταν όμως έφτασαν στην επίμαχη πλαγιά, το θέαμα που αντίκρισαν τους άφησε εντελώς άφωνους, όχι από κάποιον φόβο, αλλά από την απόλυτη, εκοφαντική απουσία του οτιδήποτε. Το τοπίο φαινόταν απολύτως έρημο, άθικτο και νεκρό. Ξεπεζεύοντας βαριεστημένα, άρχισαν να χτενίζουν την περιοχή. Και εδώ ακριβώς ξετυλίγεται η απόλυτη, σχεδόν κωμική ηρωνία αυτής της ιστορίας. Καθώς οι άντρες έβριζαν και έψαχναν στα τυφλά, περπάτησαν κυριολεκτικά πάνω από το κεφάλι της Σίνα. Οι βαριές, δερμάτινες μπότες τους ποδοπατούσαν το πατικωμένο χώμα της οροφής της, δημιουργώντας υπόκοφους, απειλητικούς γδούπους που η ίδια άκουγε με κομμένη την ανάσα, απόλυτα ασφαλή στο σκοτάδι. Στάθηκαν σε απόσταση αναπνοής από τη μυστική της είσοδο, που ήταν τόσο αριστοτεχνικά καμουφλαρισμένη πίσω από τις φυσικές πτυχώσεις του εδάφους και τα βράχια, ώστε τα ανεκπαίδευτα μάτια τους την προσπέρασαν χωρίς δεύτερη ματιά. Η καμινάδα της, ένας μικρός αγωγός που έμοιαζε με μια σπασμένη, ξερή ρίζα, στεκόταν ακριβώς δίπλα στα πόδια τους, αόρατη μέσα στην ευφυή απλότητά της. Το μόνο ίχνος που πρόδιδε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, ήταν η ανεπαίσθητη, φευγαλαία μυρωδιά καπνού που πλανιόταν ηρωνικά στον παγωμένο αέρα. Ένας από τους άντρες μουρμούρισε με αμηχανία πως προφανώς δεν ήταν εκεί, πως τα ίχνη είχαν χαθεί. Αλλά ο Κομπ ήταν ανένδοτος και εκνευρισμένος. Έβλεπε το ελαφρώς ανακατεμένο χώμα στο βάθος και επέμενε αιμονικά πως κάποιος έσκαβε, αποδίδοντας το όμως σπασμωδικά σε ασβούση τεράστια τροκτικά. Έψαξαν για μια ολόκληρη ώρα, οργώνοντας άσκοπα το έδαφος, ανίκανοι να διανοηθούν το αρχιτεκτονικό θαύμα που βρισκόταν ακριβώς κάτω από τις όλες τους. Όταν τελικά υποχώρησαν, νικημένοι από την παγωνιά και την ίδια τους την τύφλωση, ο Κομπ έβραζε από μια ανεξέλεγκτη οργή. Η πόλη είχε υποτιμήσει απόλυτα αυτό το κορίτσι,
αγνοώντας πως η σιωπηλή της ανυπακοή είχε ήδη ριζώσει τόσο βαθιά στη γη, που κανένας άνθρωπος δεν μπορούσε πλέον να την αγγίξει. Καθώς ο Νοέμβριος έδινε τη θέση του στον αδυσόπιτο, βαθύ Δεκέμβριο, ο κόσμος πάνω από την επιφάνεια της γης μεταμορφωνόταν μέρα με τη μέρα σε ένα αχανές, λευκό νεκροταφείο. Οι θερμοκρασίες έπεφταν σε επίπεδα που πάγωναν το αίμα στις φλέβες, και ο αέρας ούρλιαζε με δαιμονική μανία, σαρώντας τα εύθραυστα, ξύλινα σπίτια του Χέιβενγουντ, δοκιμάζοντας τις αντοχές των ανθρώπων που κρύβονταν πίσω από τις λεπτές τους πόρτες. Όμως, 15 πόδια κάτω από το παγωμένο χιόνι και το νεκρό γρασίδι, η πραγματικότητα της Σίνα ήταν μια εκπληκτική, σχεδόν μαγική αντίθεση. Το υπόγειο καταφύγιό της, πλέον πλήρως ολοκληρωμένο, ήταν ένα αριστούργημα επιβίωσης και ανυπότακτης ανθρώπινης θέλησης. Ο χώρος διατηρούσε με αυστηρή συνέπεια την τέλεια, σταθερή θερμοκρασία των 13 βαθμών Κελσίου, εντελώς ανεπηρέαστος από την παγωμένη κόλαση που μενόταν ελάχιστα μέτρα πιο πάνω. Είχε χτίσει ένα γερό κρεβάτι ενσωματωμένο στο χωμάτινο τοίχο, και είχε φτιάξει ένα στιβαρό τραπέζι και καρέκλες από ξύλο λεύκας που είχε κουβαλήσει με τα ίδια της τα χέρια από το ρέμα, 3 μίλια μακριά. Η τύχη ήταν άριστα μονωμένη με ξερό γρασίδι και βαριά δέρματα βουβαλιού που της είχε εμπιστευτεί ο Νιγιώτα Λαμδασίγμα από τις παλιές του προμήθειες. Ακόμα πιο βαθιά στο έδαφος, είχε σκάψει ένα σκοτεινό, δροσερό κελάρι ριζών, τα ράφια του οποίου ήταν γεμάτα με τα λαχανικά που είχε προλάβει να καλλιεργήσει στον κρυφό της κήπο και το κρέας από αγριοκούνελα και πτηνά που είχε καπνίσει η ίδια. Η μικρή, απίστευτα αποδοτική της σόμπα έκαιγε ελάχιστα ξύλα, αλλά ζέστενε τον χώρο τέλεια, στέλνοντας τον καπνό της ειρωνικά ψηλά, μέσα από το λεπτό, αόρατο σωλήνα. Είχε πια ένα πραγματικό, απόρθητο κάστρο. Ένα σπίτι που κανείς δεν μπορούσε να βρει, και κανείς δεν μπορούσε να της κλέψει. Μια μέρα, όταν ο υδράργυρος έξω είχε κατρακυλήσει στους -30 βαθμούς, η μικρή, κρυφή πόρτα του καταφυγίου άνοιξε με δυσκολία, σπάζοντας τον πάγο. Ο Γερονίγιο Λαμδασίγμα, τυλιγμένο σε βαριά, χοντρά δέρματα που τον έκαναν να μοιάζει με αρκούδα του βορρά, γλίστρισε αθόρυβα μέσα από το καμουφλαρισμένο άνοιγμα. Καθώς στάθηκε στο κέντρο του δωματίου, άφησε έναν βαθύ, ανακουφιστικό αναστεναγμό, νιώθοντας την ευεργετική, γλυκιά ζέστη να αγκαλιάζει τα ταλαιπωρημένα, αρθρητικά του κόκαλα. Το βλέμμα του περιπλανήθηκε στις τέλειας μιλεμένες γωνίες, στα γεμάτα ράφια, στην άψογη μόνωση, και ένα ζεστό, περήφανο χαμόγελο φώτισε το ρητιδιασμένο, σκαμμένο από τον χρόνο πρόσωπό του. Στάθηκε απέναντι στο νεαρό κορίτσι που είχε γνωρίσει ως ένα απελπισμένο, διωγμένο ορφανό και της μίλησε με φωνή γεμάτη βαθύ σεβασμό. «Ο πατέρας σου θα ήταν απίστευτα περήφανος», της ψιθύρισε, με τα μάτια του να γυαλίζουν στο αμυδρό φως της σόμπας. «Αυτό που έχτισες εδώ είναι ασύγκριτα καλύτερο από οτιδήποτε κατάφερα να φτιάξω εγώ στα νιάτα μου. Είναι πιο ζεστό, πιο στεγανό, πιο τέλεια κρυμμένο. Δεν πρόκειται να σε βρουν ποτέ εδώ κάτω». Η Σίνα χαμογέλασε, νιώθοντας για πρώτη φορά μετά από μήνες μια βαθιά, εσωτερική γαλήνη. Όμως, η στιγμή της ανακούφισης κράτησε ελάχιστα. Το χαμόγελο έσβησε απότομα από τα χείλη του παλιού Νορβηγού και το πρόσωπό του σκοτίνιασε, παίρνοντας μια έκφραση απόλυτης, ανατριχιαστικής σοβαρότητας. Η ατμόσφαιρα μέσα στο ζεστό δωμάτιο έγινε ξαφνικά βαριά, σχεδόν ασφυκτική, καθώς το αρχαίγωνο ένστικτο του έμπειρου επιζήσαντα πήρε τον έλεγχο. «Ο χειμώνας δεν έχει τελειώσει ακόμα, παιδί μου», της είπε με μια φωνή που έμοιαζε να έρχεται από τα βάθη του ίδιου του βουνού. «Έχω δει τα σημάδια. Τα ζώα συμπεριφέρονται παράξενα, τα πουλιά πετούν σε λάθος κατευθύνσεις μέσα στο κρύο, ο αέρας μυρίζει θάνατο. Μια καταιγίδα έρχεται. Ίσως όχι αύριο, ίσως όχι την επόμενη εβδομάδα, αλλά ζυγώνει αμήλικτα. Και δεν θα είναι μια συνηθισμένη, περαστική χιονοθύελα. Θα είναι το είδος της καταστροφής που καταπίνει τα πάντα στο πέρασμά της, που σκοτώνει ακαριέα οτιδήποτε τολμήσει να την αντικρίσει. Εκείνοι οι ανόητοι στην πόλη γέλασαν μαζί μου, γέλασαν μαζί σου, μας αποκάλεσαν ζώα που κρύβονται σε λασπωμένες τρύπες. Αλλά όταν ο λευκός θάνατος χτυπήσει, τα ξύλινα, περήφανα σπίτια τους θα γίνουν οι ίδιοι τους οι τάφοι. Θα πεθαίνουν αβοήθητοι σαν παγιδευμένα αγρίμια στο σκοτάδι. Και τότε, αυτό εδώ το κρυφό, χωμάτινο δωμάτιο, θα είναι το μοναδικό, απόλυτο καταφύγιο ζωής σε ακτίνα πολλών μιλίων. Και εσύ, η περιφρονημένη, θα κληθείς να πάρεις μια απόφαση. Ο Φεβρουάριος έφερε μαζί του μια παράξενη, σχεδόν απόκοσμη ατμόσφαιρα στα απέραντα λιβάδια της Ντακότα. Ο καιρός άρχισε να συμπεριφέρεται με έναν αλόκοτο, νευρικό τρόπο, σαν ένα άγριο θηρίο που παίρνει βαθιές, κοφτές ανάσες λίγο πριν εξαπολύσει την τελική του επίθεση. Μέρες με μια απατηλή, αφύσικη ζέστη, που έκανε το χιόνι να λιώνει πρόσκαιρα, εναλλάσσονταν απότομα με βίαιους, ξαφνικούς παγετούς που έκοβαν την ανάσα και νέκρωναν τη γη μέσα σε ελάχιστες ώρες. Οι άνεμοι άλλαζαν κατεύθυνση χωρίς καμία απολύτως προειδοποίηση,
ουρλιάζοντας μέσα στη νύχτα με έναν ήχο ανατριχιαστικό. Η φύση έστελνε τα δικά της, ξεκάθαρα μηνύματα, και τα ζώα τα άκουγαν πεντακάθαρα. Τα κοπάδια των βοηδών σταματούσαν να βόσκουν και μαζεύονταν το ένα πάνω στο άλλο, σχηματίζοντας σφιχτούς, νευρικούς κύκλους για να προστατευτούν. Τεράστια, σκοτεινά σμήνη πουλιών μαύριζαν ξαφνικά τον ουρανό, πετώντας πανικόβλητα προς τον νότο σε μια μαζική, απεγνωσμένη φυγή, παρόλο που ημερολογιακά η άνοιξη υποτίθεται πως βρισκόταν πρώτων πυλών. Ο γέρον Ι λάμδα σίγμα κοιτούσε ψηλά, παρατηρούσε τα σημάδια του ορίζοντα και κουνούσε το κεφάλι του με βαριά απόγνωση. Η καταιγίδα χτίζεται, μουρμούριζε στον εαυτό του, κοιτάζοντας το κενό. Τη νιώθω βαθιά μέσα στα κόκαλά μου, είναι ήδη εδώ. Υπακούοντας με απόλυτη ευλάβεια στους σιωπηλούς νόμους του περιβάλλοντος, η Σίνα δεν αγνόησε ούτε στιγμή αυτές τις ζωτικές προειδοποιήσεις. Δούλευε ασταμάτητα, πυρετωδώς, μετατρέποντας τον ενστικτώδη φόβο της σε μεθοδική, στρατηγική δράση. Άρχισε να συγκεντρώνει τεράστιες ποσότητες ξυλίας, κουβαλώντας με τα χέρια της τους βαρύς κορμούς στο εσωτερικό του καταφυγίου της, γεμίζοντας ασφυκτικά κάθε διαθέσιμη σπιθαμή χώρου. Μετέφερε όλες τις κρυμμένες προμήθειες τροφίμων από την εξωτερική είσοδο του λαγουμιού κατευθείαν στο κεντρικό, ζεστό χώρο, ώστε να έχει άμεση πρόσβαση χωρίς να χρειαστεί ποτέ να ανοίξει την πόρτα αν ο καιρός αγρίευε επικίνδυνα. Έλεγχε και ξαναέλεγχε αιμονικά την κρυφή της καμινάδα, βεβαιώνοντας πως καμία ποσότητα πάγου ή χιονιού δεν θα μπορούσε να μπλοκάρει την πολύτιμη έξοδο του καπνού. Ετοιμαζόταν με την αυστηρή πειθαρχία ενός βετεράνου στρατιώτη για έναν πόλεμο που δεν είχε ξαναδεί ποτέ κανείς. Όμως, ενώ εκείνη σφράγιζε τις αμυνές της βαθιά μέσα στο χώμα, λίγα μίλια πιο μακριά, στο Havenwood, βασίλευε μια εντελώς διαφορετική, θανατηφόρα πραγματικότητα, αυτή της απόλυτης, τυφλής αλαζονίας. Οι κάτοικοι της πόλης ζούσαν κλεισμένοι σε μια γυάλα επικίνδυνης αυταπάτης. Δεν παρατήρησαν την απουσία των πουλιών, δεν έδωσαν καμία σημασία στον αφύσικο, παγωμένο αέρα. Κοιτούσαν τα συμπαγή, καλοφτιαγμένα ξύλινα κτίρια τους, άγγιζαν τους χοντρούς τοίχους και ένιωθαν εντελώς άτρωτοι. Τα σπίτια μας είναι γερά, έλεγαν με περισσή αυτοπεποίθηση στα σαλούν, πίνοντας αμέριμνη το ποτό τους. Ο χειμώνας έχει σχεδόν τελειώσει, διαβεβαίωναν ο ένας τον άλλον, επιδεικνύοντας μια τρομακτική άγνοια απέναντι στα στοιχεία της φύσης. Οποιαδήποτε φήμη για επικείμενη καταιγίδα που μετέφεραν οι παλιοί, έμπειροι Νορβηγοί έπικοι, αντιμετωπιζόταν με ηρωνικά, συγκαταβατικά χαμόγελα. Ο δημοτικός σύμβουλος Βέρνον Κόμπ ήταν ο πρώτος που χλέβαζε ανοιχτά αυτές τις προειδοποιήσεις, απολαμβάνοντας την υποτιθέμενη ανωτερότητά του. Όταν κάποιος τόλμησε να αναφέρει τις σκοτεινές προβλέψεις, ο Κόμπ ξέσπασε σε ένα περιφρονητικό, ηχηρό γέλιο που αντίχησε σε όλο το δωμάτιο. Δυσιδαιμονίες και παραμύθια για ηλικιωμένους, δήλωσε με στόμφο. Αυτοί οι άνθρωποι νομίζουν πως κάθε γκρίζο σύννεφο φέρνει το τέλος του κόσμου. Έχουμε επιβιώσει από δεκάδες χειμώνες της Ντακότα μέσα σε αυτά τα κτίρια. Έχουμε δυνατές, σιδερένιες σόμπες και άφθονο ξύλο. Θα επιβιώσουμε και από αυτόν τον χειμώνα χωρίς καμία δυσκολία. Η πίστη τους στην ανθρώπινη μηχανική και τον πολιτισμό ήταν τραγικά ακλόνητη. Αγνοούσαν πλήρως πως οι σόμπες τους και η φτηνή τους υπεροψία δεν ήταν απολύτως τίποτα μπροστά στην οργή που συγκεντρωνόταν αθόρυβα από πάνω τους. Η ένταση στην ατμόσφαιρα γινόταν πλέον αφόρητη. Το τεράστιο σφυρί της φύσης είχε ήδη σηκωθεί ψηλά στο σκοτεινό ουρανό, και οι άνθρωποι του Havenwood στέκονταν ακριβώς από κάτω του, χαμογελώντας ανέμελα, εντελώς ανυποψίαστοι για την ολική καταστροφή που ερχόταν με ορμή για να τους καταπιεί. Ήταν η δεύτερη μέρα του Μάρτη, το έτος 1887. Το πρωινό ξημέρωσε με μια απατηλή, σχεδόν ηρωνική ποιότητα, ένας γλυκός, καθησυχαστικός καιρός που έκανε τους κατοίκους του Havenwood να νιώσουν μια απόλυτη, θανάσιμη σιγουριά. Όμως, αυτή η ηρεμία δεν ήταν η άνοιξη που πλησίαζε. Ήταν η απόλυτη σιωπή του εκτελεστή πριν τραβήξει τη σκανδάλη. Μέχρι το μεσημέρι, ο ουρανός άλλαξε βία, παίρνοντας το χρώμα του μολυβιού και της τάχτης. Και τότε, χωρίς καμία απολύτως προειδοποίηση, χτύπησε. Ένα τεράστιο, αόρατο τείχος πάγου συνετρίβει πάνω στην πεδιάδα με εκοφαντικό βρυχυθμό. Μέσα σε ελάχιστες, εφιαλτικές ώρες, η θερμοκρασία κατακρημνίστηκε κατά 40 ολόκληρους βαθμούς, δημιουργώντας ένα κενό αέρος που έκοβε την ανάσα και νέκρωνε τα πνευμόνια. Ο άνεμος ξέσπασε με δαιμονισμένη ταχύτητα 60 μιλίων την ώρα, ουρλιάζοντας σαν χιλιάδες καταραμένες ψυχές. Το χιόνι δεν έπεφτε απλώς, εξφεντονιζόταν οριζόντια, πυκνό, σκληρό σαν θρηματισμένο γυαλί, δημιουργώντας ένα απόλυτο, αδιαπέραστο λευκό σκοτάδι. Η ορατότητα μηδενίστηκε ακαριέα. Δεν μπορούσες να δεις ούτε το ίδιο σου το χέρι μπροστά στο πρόσωπό σου. Ο λευκός θάνατος είχε μόλις καταπιεί τον κόσμο. Στην πόλη, η ψευδαίσθηση της ασφάλειας διαλύθηκε μέσα σε λίγα λεπτά, αφήνοντας πίσω της μόνο γυμνό, ομό τρόμο.
Τα περήφανα, υπεροπτικά ξύλινα κτίρια του Havenwood, αυτά ακριβώς που ο Βέρνον Κόμπι περηφανευόταν πως θα τους προστάτευαν, άρχισαν να τρίζουν, να στενάζουν και να λυγίζουν επικίνδυνα κάτω από την αδιανόητη πίεση. Η οργή της φύσης δεν χρειαζόταν να γκρεμίσει τις πόρτες για να μπει μέσα. Ο μανιασμένος, παγωμένος αέρας έβρισκε ανελαίητα κάθε μικρή ρογμή, κάθε μικροσκοπική χαραμάδα γύρω από τα παράθυρα, κάθε ελάχιστο κενό ανάμεσα στις χοντρές ανίδες. Σφύριζε μέσα στα δωμάτια σαν λεπίδα, φέρνοντας μαζί του ψηλό, παγωμένο χιόνι που άρχισε να συσσωρεύεται ραγδαία στα πατώματα και πάνω στα ίδια τα κρεβάτια. Το κρύο διαπερνούσε τους τοίχους σαν να ήταν φτιαγμένοι από λεπτό χαρτί. Οι βαριές κουβέρτες δεν πρόσφεραν πλέον καμία απολύτως ανακούφιση. Ο πανικός άρχισε να απλώνεται ραγδαία, πολύ πιο γρήγορα και από τον ίδιο τον πάγο. Οι οικογένειες τριμώχνονταν γύρω από τις όμπες, τρέμοντας ανεξέλεγκτα, βλέποντας τον απόλυτο τρόμο να καθρεφτίζεται στα μάτια των παιδιών τους, ανήμποροι να τα ζεστάνουν. Και τότε, ξεκίνησε ο πραγματικός, ασύλληπτος εφιάλτης της επιβίωσης. Οι δυνατές, σιδερένιες όμπες, το τελευταίο προπύργιο της ανθρώπινης μηχανικής ενάντια στο χάος, άρχισαν να καταβροχθίζουν τα καυσόξυλα με τρομακτικούς, ανεξέλεγκτους ρυθμούς. Έκαιγαν κόκκινες, πυρωμένες, προσπαθώντας μάταια να νικήσουν το απίθμενο ψύχος που εισέβαλε από παντού. Αλλά τα αποθέματα μέσα στα σπίτια τελείωναν με δραματική ταχύτητα. Και η προσπάθεια να βγει κανείς έξω, έστω και για λίγα μέτρα μέχρι την εξωτερική αποθήκη των ξύλων, ισοδυναμούσε με άμεση, φρικτή αυτοκτονία. Μόλις άνοιγε η πόρτα, η κτηνώδης δύναμη της θύελλας την άρπαζε, πετώντας τους ανθρώπους βία πίσω, ενώ ο λευκός τείχος ρουφούσε όποιον έκανε το μοιραίο λάθος να βγει στο σκοτάδι. Άνθρωποι χάνονταν σε απόσταση αναπνοής από το ίδιο τους το κατόφλι, εντελώς αποπροσανατολισμένοι, τυφλωμένοι, παγώνοντας μέχρι θανάτου πριν καν προλάβουν να αρθρώσουν μια κραυγή για βοήθεια. Τα ξύλα σώθηκαν. Οι άνθρωποι άρχισαν να σπάνε και να καίνε τα ίδια τους τα έπιπλα σε μια ίστατη, σπασμωδική προσπάθεια να κρατηθούν στη ζωή. Αλλά και αυτά τελείωσαν. Οι σόμπες άρχισαν σταδιακά να κρυώνουν. Ο ρυθμικός, ζεστός ήχος της φωτιάς έδωσε τη θέση του στο απόλυτο, παγωμένο τίποτα. Εκείνη τη στιγμή, η συνειδητοποίηση έπεσε βαριά και ασήκωτη στο Havenwood. Η τεχνολογία τους, η ίησή τους, τα τέλεια σπίτια τους είχαν αποτύχει παταγωδώς. Αποδείχθηκαν απλώς όμορφα διακοσμημένα, παγωμένα φέρετρα. Η αλαζονία του ανθρώπου συντρίφθηκε αμετάκλητα μπροστά στην ομή, αδυσόπιτη και πρωτόγονη οργή του χειμώνα. Η μανία της φύσης δεν γνώριζε κανένα απολύτως έλεος. Για 7 ατελείωτα, μαρτυρικά ημερόνυχτα, ο λευκός εφιάλτης σφυροκοπούσε το Havenwood χωρίς την παραμικρή παύση, καταπίνοντας τα πάντα στο πέρασμά του. Δεν επρόκειτο απλώς για μια κακοκαιρία, αλλά για μια μεθοδική, αργή πολιορκία που σκοπό είχε να σβήσει κάθε ίχνος ανθρώπινης ζωής από το χάρτη. Τα βαριά, ξύλινα σπίτια, τα οποία οι κάτοικοι θεωρούσαν με τόση υπεροψία ως τα απόρθητα φρούρια τους, άρχισαν σταδιακά να παραδίδονται. Κάτω από τον ασύλληπτο όγκο του χιονιού που συσσωρευόταν μέρα με τη μέρα στις στέγες, τα χοντρά δοκάρια άρχισαν να στενάζουν σαν τραυματισμένα θηρία, μέχρι που τελικά έσπαγαν με έναν εκοφαντικό, τρομακτικό κρότο. Η στέγη του κεντρικού εμπορικού καταστήματος κατέρευσε ολοσχερός την τρίτη μέρα, θάβοντας κάτω από τα παγωμένα ερείπια τις τελευταίες ελπίδες της κοινότητας για προμήθειες. Στους σκοτεινούς αχυρώνες, τα ζώα που αποτελούσαν την περιουσία και την τροφή της πόλης, πέθαναν όρθια, παγωμένα στη θέση τους, μετατρεπόμενα σε μακάβρια, κρυστάλλινα αγάλματα. Το Havenwood δεν ήταν πια μια περήφανη, οργανωμένη κοινότητα, είχε μετατραπεί σε ένα απέραντο, σιωπηλό νεκροταφείο θαμμένο κάτω από μέτρα πάγου. Ο ανθρώπινος απολογισμός ήταν ασύλληπτα τραγικός. 17 ψυχές έσβησαν στο παγωμένο σκοτάδι κατά τη διάρκεια αυτής της πρώτης, αδυσόπιτης εβδομάδας. Δεν πέθαναν όλοι από την κατάρρευση των στεγών. Οι περισσότεροι χάθηκαν σιωπηλά, παραδομένοι στην υποθερμία μέσα στα ίδια τους τα κρεβάτια, τυλιγμένοι με κάθε διαθέσιμο ρούχο και κουβέρτα που διέθεταν, ανήμποροι να παράγουν την παραμικρή θερμότητα καθώς η φωτιά είχε σβήσει. Άλλοι πέθαναν λίγα μόλις μέτρα έξω από τις πόρτες τους, αποπροσανατολισμένοι μέσα στην τυφλή δίνη της χιονοθύελλας, στην απεγνωσμένη, μοιραία προσπάθειά τους να φτάσουν στο θαμμένο σωρό με τα καυσόξυλα. Ο θάνατος ερχόταν αργά και βασανιστικά, παγώνοντας πρώτα τα άκρα, μετά το μυαλό, και τελικά σταματώντας την καρδιά με μια απόλυτη, κοινική αδιαφορία. Μέσα σε αυτή την κόλαση επιγής, ο δημοτικός σύμβουλος Βέρνον Κόμπ παρακολουθούσε τον κόσμο του να διαλύεται ή στα έξω συνετέθη. Ο άνθρωπος που είχε χτίσει την ύπαρξή του πάνω στην αλαζονία, την κοινωνική του θέση και την ακλόνητη πίστη του στην ανωτερότητά του, έβλεπε τώρα το βασίλειό του να γίνεται ο τάφος του. Κάθε ρίγος που διαπερνούσε το εξαντλημένο του κορμί, κάθε παγωμένη ανάσα που έβγαινε από τα σκασμένα, ματωμένα του χείλη, ήταν και μια αόρατη μαχαιριά στον τεράστιο εγωισμό του.
Η περηφάνεια του πάγωνε και έσπαγε σε 1000 κομμάτια, ακριβώς όπως τα τζάμια των σπιτιών της πόλης του. Είχε κάνει έναν καταστροφικό, θανάσιμο υπολογισμό. Ήταν την 5η μέρα αυτού του ατελείωτου εφιάλτη, όταν η θύελλα αποφάσισε, σχεδόν σαδιστικά, να χαμηλώσει για λίγο την έντασή της. Ο αέρας κόπασε τόσο όσο χρειαζόταν για να καθαρίσει ελαφρώς η ορατότητα. Ο Κομπ, με τα μάτια του κόκκινα και βαθιά βυθισμένα από την αϊπνία, τον τρόμο και την πείνα, πλησίασε το καλυμμένο με χοντρό πάγο παράθυρο, ξύνοντας το τζάμι για να κοιτάξει προς την απέραντη, νεκρή πεδιάδα. Εκεί, στο βάθος του γκρίζου ορίζοντα, κόντρα στο απόλυτο, εκτυφλωτικό λευκό του χιονιού, αντίκρισε κάτι που τον έκανε να σταματήσει να αναπνέει. Μια λεπτή, επίμονη, γκρίζα κλωστή ανέβαινε ευθεία και αγέροχη προς τον σκοτεινό ουρανό. Ήταν ο καπνός από το πουθενά. Ο ίδιος ακριβώς καπνός που είχε λιδωρήσει τόσο βάναυσα στα σαλούν και στους δρόμους. Η ίδια τρύπα στο έδαφος που είχε οργώσει με το άλογό του για να καταστρέψει. Εκείνο το περιφρονημένο, διωγμένο κορίτσι που είχε αποκαλέσει αλήτισσα, όχι μόνο είχε επιβιώσει, αλλά η φωτιά της έκαιγε ακόμα, ζεστή και περήφανη, αψηφώντας τον ίδιο το θάνατο. Μια συντριπτική, ασήκωτη συνειδητοποίηση έπεσε πάνω του σαν χιονοστιβάδα. «Θεέ μου, βοήθησέ με», ψιθύρισε με σπασμένη φωνή, καθώς τα γόνατά του λύγιζαν από το βάρος της αλήθειας. «Είναι ακόμα ζωντανή εκεί έξω». Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ο Βέρνον Κοπ κατάλαβε με τον πιο οδυνηρό τρόπο πως η απόλυτη ανοησία του είχε καταδικάσει την πόλη του, και πως η μοναδική τους, απελπισμένη ελπίδα σωτηρίας βρισκόταν πλέον αποκλειστικά στα χέρια του ανθρώπου που είχε αδικήσει και περιφρονήσει περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον στον κόσμο. Η 8η μέρα ξημέρωσε φέρνοντας μαζί της μια νεκρική, παγωμένη σιωπή που έσκιζε τα αυτιά. Η τυφλή μανία του ανέμου είχε επιτέλους σκοπάσει, αφήνοντας πίσω της ένα παραμορφωμένο, αδιαπέραστο λευκό τοπίο, όπου τα πάντα είχαν θαυτεί κάτω από τόνους άκαμ του πάγου. Ο Βέρνον Κομπ, μια σπασμένη, αξιολύπητη σκιά του άλλοτε αγέροχου και αυταρχικού εαυτού του, ανέλαβε να οδηγήσει τους 23 εναπομείναντες επιζώντες έξω από τα ερείπια του Χέιβενγουντ. Ήταν μια σπαρακτική πορεία φαντασμάτων. Άνθρωποι με πρόσωπα μαυρισμένα από τα ανελαίητα κρυοπαγήματα, τυλιγμένοι με απελπισμένα στρώματα από κουρέλια και κουβέρτες, σέρνονταν κυριολεκτικά μέσα στο χιόνι που έφτανε μέχρι τη μέση τους. Το περήφανο χωριό τους, το σύμβολο του πολιτισμού τους, ήταν πλέον ένας μαζικός, παγωμένος τάφος. Μοναδική τους πυξίδα, η μόνη φλόγα ελπίδας που τους κρατούσε ενάντια σε κάθε λογική ζωντανού σε αυτή την κολλασμένη πορεία, ήταν εκείνη η λεπτή, γκρίζα κλωστή καπνού που συνέχιζε να υψώνεται πεισματικά στον ορίζοντα. Κάθε βήμα ήταν μια αφόρητη, σωματική αγωνία, κάθε κοφτή ανάσα έκαιγε τα καταπονημένα πνευμόνια του σαν οξύ, αλλά η απόλυτη, αρχαίγονη απόγνωση τους έσπροχνε βία προς τα εμπρός. Πήγαιναν να βρουν και να οικετεύσουν το ίδιο το κορίτσι που είχαν τόσο εύκολα καταδικάσει σε θάνατο. Όταν τελικά έφτασαν στην περίφημη πλαγιά του λόφου, η πικρή ηρωνία της μοίρας τους χτύπησε ανελαίητα. Ακολουθώντας την αμυδρή μυρωδιά του καπνού και παρατηρώντας το ελαφρώς λιωμένο χιόνι γύρω από την αόρατη καμινάδα, κατέβηκαν με τρεμάμενα πόδια σε ένα κύλωμα που ήταν αριστοτεχνικά κρυμμένο από κάθε κατεύθυνση. Πέρασαν μέσα από ένα αθέατο άνοιγμα στα βράχια, το ίδιο ακριβώς άνοιγμα που ο Κόμπ είχε προσπεράσει πριν από μήνες, θεωρώντας το με αλαζονία ως μια ασήμαντη, φυσική ανομαλία του εδάφους. Τότε είχαν έρθει ως υπερόπτες κατακτητές, καβάλα στα άλογά τους, έτοιμοι να χλεβάσουν, να επιβάλλουν την τάξη και να τιμωρήσουν την ανυπακοή. Τώρα στέκονταν ακριβώς στο ίδιο σημείο, εντελώς τσακισμένοι από τη δύναμη της φύσης, οικετεύοντας σιωπηλά έστω και για μια ελάχιστη ανάσα ζεστασιάς. Η βαριά ξύλινη πόρτα, προσεκτικά κρυμμένη κάτω από μια παχιά, προστατευτική στρώση χιονιού, άνοιξε αργά. Στο φωτισμένο κατόφλι στάθηκε η Σίνα Λίνταλ. Η οπτική αντίθεση ήταν απολύτως συγκλονιστική, σχεδόν εξωπραγματική. Το δέρμα της νεαρής κοπέλας είχε ένα υγιές, ρόδινο χρώμα, τα ρούχα της ήταν καθαρά, και από πίσω της ξεχυνόταν σαν ευλογία η σωτήρια, γλυκιά ζέστη από τα σπλάχνα της γης. Απέναντί της, οι αλωτινοί διώκτες της έτρεμαν ανεξέλεγκτα σαν ξερά φύλλα, με τα μάτια τους γουρλωμένα από το καθαρό τρόμο και τη βαθιά ντροπή. «Σε ξέρω», της ψιθύρισε με μια σπασμένη, σχεδόν ανύπαρκτη φωνή ο Κομπ, αδυνατώντας να σηκώσει το βλέμμα του για να την κοιτάξει στα μάτια. «Είχες πει μπροστά σε όλους πως ζούσα σαν άγριο ζώο», του απάντησε εκείνη, με μια απόλυτη, τρομακτική ηρεμία που έκοβε σαν ακονισμένο μαχαίρι. «Είχες πει πως κανένας αξιοπρεπής και σωστός άνθρωπος δεν κρύβεται έτσι στο χώμα». Το πρόσωπο του Δημοτικού Συμβούλου συσπάστηκε από έναν ανίποτο, ψυχικό πόνο. Ο τεράστιος εγωισμός του είχε θρηματιστεί οριστικά. «Έκανα λάθος. Κάναμε όλοι ένα τραγικό, ασυγχώρητο λάθος. Σε οικετεύω. Υπάρχουν μικρά παιδιά μαζί μας. Υπάρχουν αδύναμοι ηλικιωμένοι.
Θα πεθάνουν όλοι τους εδώ, μπροστά στην πόρτα σου, αν δεν βρουν ένα καταφύγιο. Η Σίνα στάθηκε σιωπηλή για μια μακρά, βασανιστική στιγμή, κοιτάζοντας το εξαντλημένο πλήθος που στεκόταν πίσω από τον άντρα. Ήταν οι ίδιοι ακριβώς άνθρωποι που είχαν κλείσει τις πόρτες τους ερμητικά όταν εκείνη περπατούσε μόνη και ορφανή στο λασπωμένο δρόμο τους. Οι ίδιοι που γέλασαν χερέκακα με τη μνήμη του πατέρα της. Κρατούσε κυριολεκτικά τις ζωές τους στα χέρια της. Θα μπορούσε απλώς να κλείσει την πόρτα, να γυρίσει την πλάτη της και να αφήσει το λευκό θάνατο να αποδώσει τη δική του, παγωμένη και αδυσόπιτη δικαιοσύνη. Η απόλυτη εκδίκηση ήταν μόνο ένα βήμα μακριά. Όμως, κοίταξε προσεκτικά τα παγωμένα, δακρυσμένα πρόσωπα των παιδιών. Θυμήθηκε την κληρονομιά του πατέρα της και τη βαθιά σοφία του ΝΙΙ. Η επιβίωση δεν αφορά μόνο την προστασία του εαυτού σου, αλλά και την ανθρωπιά που επιλέγεις πεισματικά να κρατήσεις ζωντανή όταν όλοι οι άλλοι τη χάνουν. Σε μια κίνηση απόλυτου ψυχικού μεγαλείου, που διέλυσε για πάντα τη στενόμυαλη υποκρισία του Havenwood, έκανε ένα βήμα πίσω. «Περάστε», τους είπε απαλά αλλά σταθερά, ανοίγοντας διάπλατα την πόρτα προς τη ζωή. «Όλοι σας. Υπάρχει χώρος για όλους». Για 2 ολόκληρες, μαρτυρικές αλλά σωτήριες εβδομάδες, οι 23 επιζώντες του Havenwood έζησαν απόλυτα ασφαλείς μέσα στη σταθερή, ζεστή αγκαλιά των 13 βαθμών της γης. Η χωμάτινη τρύπα, που κάποτε αποτελούσε το μόνιμο, καθημερινό αντικείμενο του χλευασμού τους, είχε πλέον μετατραπεί στο ιερό, μοναδικό τους καταφύγιο. Οι σχολαστικές προετοιμασίες της 17χρονης Σίνα, τα καπνιστά κρέατα, το βαθύ κελάρι με τις φρέσκες ρίζες, η εξαιρετικά αποδοτική σόμπα που έκαιγε ελάχιστα ξύλα, ήταν τα μόνα πράγματα που τους κράτησαν στη ζωή. Ο γέρο ΝΙΙ καθόταν σιωπηλό σε μια γωνιά του δωματίου, με ένα γαλήνιο, βαθιά περήφανο χαμόγελο χαραγμένο στο ρητιδιασμένο του πρόσωπο, βλέποντας το κορίτσι που είχε ο ίδιος καθοδηγήσει να σώζει με μεγαλοψυχία τους ανθρώπους που την είχαν πετάξει κυριολεκτικά στο δρόμο. Τα μικρά παιδιά έπαιζαν τώρα ξέγνιαστα στους στενούς, χωμάτινους διαδρόμους προστατευμένα από το θάνατο, ενώ οι ενήλικες, έχοντας αποβάλει οριστικά κάθε ίχνος από την παλιά τους αλαζονία, μοιράζονταν τις λιγοστές μερίδες φαγητού με δάκρυα βαθιάς, ειλικρινούς ευγνωμοσύνης. Η γη τους κρατούσε ζωντανούς, όσο η παγωμένη κόλαση από πάνω τους ξεθυμένε αργά. Όταν τα κάρα διάσωσης κατάφεραν επιτέλους να διασχίσουν την επικράτεια της Ντακότα στα τέλη Μαρτίου, οι διασώστες αντίκρισαν ένα απολύτως εφιαλτικό, αποκαρδιωτικό θέαμα. Η πόλη του Havenwood ήταν ολοσχερός κατεστραμμένη, ένα απέραντο, σιωπηλό νεκροταφείο από σπασμένα ξύλα και παγωμένα κορμιά. Κι όμως, ακολουθώντας τις ιστορίες για τον επίμονο, καπνό από το πουθενά, βρήκαν τους επιζώντες να αναδύονται σόι από την πλαγιά του λόφου. Καθώς το ζεστό φως του ήλιου έλουζε τα ταλαιπωρημένα πρόσωπά τους, ο Βέρνον Κόμπ, ένας άνθρωπος ριζικά και οριστικά αλλαγμένος, στάθηκε μπροστά στο πλήθος και στους δημοσιογράφους που είχαν καταφθάσει από την Ανατολή. Με τα δάκρυα να αυλακώνουν το σημαδεμένο από τα κρυοπαγήματα πρόσωπό του και τη φωνή του να σπάει, προσέφερε μια δημόσια, συντριπτική συγγνώμη. Την αποκάλεσα ζώο. Οδήγησα ένοπλους ανθρώπους να την κυνηγήσουν για να τη διώξουν. Ομολόγησε, εντελώς ταπεινωμένος. Αλλά όταν ήρθε η χειρότερη καταιγίδα, με έβαλε σπίτι της. Με τάισε. Έσωσε τη ζωή μου. Έκανα τεράστιο λάθος για το τι σημαίνει πραγματική αξιοπρέπεια. Είναι ο πιο αξιοπρεπής και καλός άνθρωπος που έχω γνωρίσει ποτέ, και εγώ υπήρξα ο χειρότερος όλων των ανόητων. Η Σίνα Λίνταλ δεν αναζήτησε ποτέ την εκδίκηση, η δική της δικαίωση ήταν το ίδιο το ανεκτήμητο δώρο της ζωής. Δεν εγκατέλειψε ποτέ εκείνη την πλαγιά. Αντίθετα, επέκτηνε το υπόσκαφο καταφύγιό της σε ένα κανονικό, μεγάλο αγρόκτημα και τελικά παντρεύτηκε τον Χένρι Κιόλσεν, ένα Νορβηγό ξυλουργό από την ομάδα διάσωσης, ο οποίος μαγεύτηκε από το κορίτσι που είχε σκαλίσει τη σωτηρία της μέσα στο ίδιο της το χώμα. Μαζί μεγάλωσαν 4 παιδιά, διδάσκοντάς τους αρχαίους, ξεχασμένους τρόπους να διαβάζουν τον άνεμο και να σέβονται απόλυτα τη γη. Ο γέρον ΙΙ έφυγε από τη ζωή ειρηνικά την επόμενη άνοιξη, και η ταφόπλακά του τιμούσε τον άνθρωπο που τους δίδαξε πώς να γίνονται αόρατοι για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Ο Βέρνον Κόπ πέρασε το υπόλοιπο της ζωής του προσπαθώντας να εξηλαιωθεί, αποτελώντας πλέον έναν από τους πιο πιστούς, αφοσιωμένους φίλους της Σίνα. Η φράση «Ο καπνός από το πουθενά» πέρασε στην τοπική ιστορία ως θρύλος, υπενθυμίζοντας σε όλους πως οι προετοιμασίες που οι άλλοι χλευάζουν στις καλές μέρες, είναι συχνά αυτές ακριβώς που μας σώζουν όταν ο ουρανός καταραίει. Κάποιες ιστορίες τελειώνουν με τον πικρό ήχο της εκδίκησης, αλλά αυτή εδώ η ιστορία τελειώνει με κάτι ασύγκριτα πιο σπουδαίο, τον αθόρυβο, μεγαλειώδη θρίαμβο της ανθρωπιάς και της προνοητικότητας. Αν αυτή η διήγηση για τη δύναμη της προετοιμασίας, του σεβασμού στη φύση και της πραγματικής αξιοπρέπειας άγγιξε τη ψυχή σας, κάντε αμέσως ένα like σε αυτό το βίντεο και μοιραστείτε το με κάποιον που πρέπει οπωσδήποτε να ακούσει αυτό το σπουδαίο μήνυμα.
Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για να ταξιδέψουμε μαζί σε ακόμα περισσότερες συγκλονιστικές, αληθινές ιστορίες επιβίωσης. Θυμηθείτε, μερικές φορές αυτοί που μοιάζουν να κρύβονται, απλώς προετοιμάζονται για τη θύελλα που οι άλλοι αρνούνται πεισματικά να δουν.